Σε αυτό το σημείο να καλωσορίσουμε τον μελετητή Γιάννη Φλωρίδη που είναι απόψε κοντά μας. Καλησπέρα σας. Και να σας θέσουμε ένα ερώτημα που διαρωτώνται όλοι οι αγρότες και κτηνοτρόφοι. Αν κινδυνεύουν οι επιδοτήσεις σε μια πιθανή έξοδο της χώρας από τη ζώνη του ευρώ. Για να το ξεκαθαρίσουμε και να πούμε ότι οι ευρωπαϊκές επιδοτήσεις δεν έχουν καμιά σχέση με την νομισματική ένωση. Τα 19 κράτη-μέλη που συμμετέχουν στην νομισματική κοινότητα ουσιαστικά έχουν αποφασίσει ότι έχουν ένα κοινό νόμισμα και μια κοινή νομισματική πολιτική. Οι επιδοτήσεις οι οποίες παίρνουν η παραγωγή είναι δικαίωμα που προκύπτει με βάση τον ευρωπαϊκό κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον θεσμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος τι λέει? Ότι η κοινή αγροτική πολιτική είναι μια συνεισφορά όλων των κρατών, των 28 κρατών που είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είμαστε μέλη, και τα χρήματα αυτά δίνονται για κάποιους στόχους και για κάποιες κατευθύνσεις. Οι στόχοι και οι κατευθύνσεις είναι παραγωγός και καταναλωτής και ουσιαστικά υπάρχει μια ρητή δέσμευση στην κοινή αγροτική πολιτική, η οποία λέει ότι τα χρήματα αυτά, για να τηρείται η ισονομία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δίνονται σε όλα τα κράτη-μέλη. Άρα δηλαδή δεν κινδυνεύουν οι αγροτικές επιδοτήσεις αν έχουμε ουσιαστικά ένα Brexit, και δεν κινδυνεύουν οι αγροτικές επιδοτήσεις ούτε στο να κατασχεθούν. Μάλιστα. Γιατί? Γιατί αυτό είναι ένα σενάριο που απασχολεί πολύ τον Είναι ένα σενάριο που απασχολεί πολύ τον αγροτικό κόσμο. Η κατάσχεση των επιδοτήσεων απαγορεύεται από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ουσιαστικά ξέρουν όλοι οι παραγωγοί ότι ούτε το δημόσιο, ούτε οι ασφαλιστικοί οργανισμοί, ούτε κανένας μπορεί να πάει και να κάνει παρακράτηση χρημάτων από τις επιδοτήσεις. Δηλαδή, η επιδότηση η οποία παίρνει ο παραγωγός ουσιαστικά είναι ένα συμβόλαιο, μια υπογραφή που έχει ο ίδιος προς στα 28 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Τα κράτη παρεμβαίνουν μόνο για την διανομή των επιδοτήσεων. Το μόνο πρόβλημα που ίσως μπορεί να έχουμε σε μια πιθανή έξοδο από το ενιαίο νόμισμα θα είναι μόνο η καθυστέρηση ή ο τρόπος πληρωμής που θα έχουν όσο αφορά το κομμάτι το διαχειριστικό της επιδότησης. Όταν λέμε καθυστέρηση, δηλαδή, θα παίρνει εβδομάδες, μήνες. Να πάρουμε ένα απλό παράδειγμα. Αν παραδείγματος χάρη έχει αποφασιστεί ότι έχουμε ένα νόμισμα ή ένα παράλληλο νόμισμα ή έχουμε, κανένας δεν το εύχεται, ευχόμαστε όλοι να μπορούμε να παραμένουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να συνεχίσουμε με το ευρώ. Αλλά οποιοδήποτε τραπεζικό πρόβλημα δημιουργηθεί, γιατί τα χρήματα αποπληρώνονται πρώτα από τους Έλληνες, από το ελληνικό δημόσιο, και μετά συμψηφίζονται στο δούνε λαβήν που έχουν τα κράτη-μέλη μεταξύ τους. Δηλαδή, αν έχουμε ένα ταμειακό πρόβλημα ρευστότητας, πραγματικά εκεί μπορεί να έχουμε μια καθυστέρηση στην πληρωμή. Η οποία όμως καθυστέρηση και πάλι με βάση τον κανονισμό και με βάση δεν μπορεί να είναι παραπάνω από κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες. Ξέρουμε ότι οι επιδοτήσεις ξεκινάνε τον Νοέμβριο και θα πρέπει να διανεμηθούν μέχρι τα τέλη Ιουνίου. Όλος ο κύκλος των ευρωπαϊκών επιδοτήσεων. Γενικότερα παρατηρείται κάποια καταβολή σε ορισμένες επιδοτήσεις, ούτως ή άλλως. Ναι, αυτό παρατηρείται. Ναι. Το βλέπουμε ότι σταδιακά έχουμε κάποια προβλήματα. Η καθυστέρηση δεν είναι και κάτι τραγικό. Η καθυστέρηση θα είναι αυτή. Όχι, είναι τραγική. Πολλές φορές τείνει να γίνεται και τραγική. Όχι όμως στο βαθμό της οριστικής απώλειας της επιδότησης. Ναι. Γιατί είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, ο αγρότης είναι ένας επιχειρηματίας. Μικρός, μεγάλος, αλλά είναι ένας επιχειρηματίας. Κάνει όλο του τον προγραμματισμό, κάνει όλη του τους υπολογισμούς, το πώς θα κινηθεί στην αγροτική του εκμετάλλευση και ειδικότερα στις κτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις, με βάση ένα τρόπο, μάλλον όχι έναν τρόπο, με βάση μια λογική ταμειακών εισορών που θα έχει για την εκμετάλλευσή του. Τότε θα πληρωθώ, τότε θα αγοράσω ζωοτροφές, τότε θα πάρω την επιδότηση, με την επιδότηση θα πληρώσω αυτές τις υποχρεώσεις, τα ενίκια, τους φόρους. Κάνει ένα πρόγραμμα. Κάνει ένα πρόγραμμα. Αυτός ο προγραμματισμός
πολλές φορές πέφτει έξω και αυτή η απώλεια κάνει και τον παραγωγό δύσπιστο προς τη λειτουργία της κρατικής μηχανής. Γιατί ουσιαστικά το ξέρουν όλοι οι αγρότες και το έχουν μέσα στο πετσί τους ότι και η επιδότηση είναι ένα τμήμα της χρηματοδότησης που έχουν στην εκμετάλλευσή τους. Είτε αυτή είναι φυτικής κατεύθυνσης, είτε είναι ζωικής κατεύθυνσης. Σύμφωνα με τη δική μου την εκτίμηση, δεν βλέπω να κινδυνεύουν οι επιδοτήσεις άμεσα. Το πρόγραμμα της νέας ΚΑΠ που ορίζει αυτά τα 19 δισεκατομμύρια που έχουμε να πάρουμε από το 2015 μέχρι το 2020 είναι ήδη καταρτισμένο, είναι ήδη έτοιμο. Οι πόροι το οποίο το χρηματοδοτούν είναι πόροι οι οποίοι προέρχονται, και αυτό ίσως πρέπει να γίνει κάποια στιγμή γνωστό, από πού είναι αυτές οι επιδοτήσεις, από ποια ταμεία, από ποια χρήματα. Τα χρήματα που μπαίνουν στο Γεωργικό Ταμείο είναι δασμοί, φόροι που μπαίνουν σε ειδικές κατηγορίες προϊόντων, δασμοί και φόροι που μπαίνουν σε ειδικές κατηγορίες προϊόντων, είναι ένα τμήμα των κρατικών προϋπολογισμών, πολύ μικρό τμήμα, ένα τμήμα από τους κρατικούς προϋπολογισμούς, και ένα βασικό τμήμα των επιδοτήσεων είναι ένα τμήμα του ΦΠΑ που συγκεντρώνεται σε όλη την Ευρώπη. Από αυτά τα χρήματα χρηματοδοτούνται χρηματοδοτείται το Γεωργικό Ταμείο και με αυτά τα χρήματα χρηματοδοτούν η παραγωγή. Αυτοί οι υπολογισμοί και αυτές οι υποχρεώσεις που έχουν αναλάβει τα κράτη, τα έχουν αναλάβει και τα 28 κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πράγμα που σημαίνει ότι μέχρι το 2020 οι επιδοτήσεις φαίνεται ότι είναι διασφαλισμένες με κοινοτικούς κανονισμούς. Τώρα, αν υπάρχει και μια ακραία περίπτωση να φύγουμε έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εκεί τότε τα πράγματα σίγουρα διαφοροποιούνται και αλλάζουν. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιου είδους προοπτική και τέτοιου είδους κίνδυνος. Αυτή τη στιγμή θα ταλανιστούμε, θα δυσκολευτούμε, αλλά πιστεύω ότι γρήγορα θα βγούμε από αυτό το γρήγορα όσο αφορά. Πολύ σύντομα πιστεύω ότι μετά και το δημοψήφισμα θα πάρθουν κάποιες αποφάσεις οι οποίες είτε καλή, είτε λιγότερο καλή, είτε μια μέτρια αποδεκτή λύση θα έχουμε στο σύνολο της οικονομίας και μέσα από αυτό ουσιαστικά και στην αγροτική οικονομία. Μάλιστα. Τώρα όσον αφορά το κλείσιμο των τραπεζών, αυτό που παρατηρείτε δυσκολεύει τους αγρότες, έχει κάποιες επιπτώσεις στην επιχειρηματικότητά τους, τι προβλήματα δημιουργεί? Το κλείσιμο των τραπεζών δημιουργεί προβλήματα σε όλη την υγιή οικονομία. Αφού ζούμε και λειτουργούμε κάτω από ένα τέτοιο σύστημα που οι τράπεζες ήταν ουσιαστικά ένα εργαλείο που είχαμε για τις επιχειρήσεις μας, στον αγροτικό τομέα έχουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίζει οποιαδήποτε επιχείρηση, είτε είναι ανήκει στον κλάδο του τουρισμού, είτε ανήκει στον κλάδο της οποιασδήποτε μορφής οικονομίας που έχουμε στη χώρα. Παράλληλα, και να μην σας πω και πολλές φορές και λίγο περισσότερο. Γιατί ο αγρότης δεν πληρώνεται καθημερινά. Δεν έχει καθημερινή ταμιακό... Δεν έχει ένα μισθό καθημερινά. Όχι μισθό. Δεν έχει ταμιακή, όπως έχει μια επιχείρηση, παραδείγματος ένα κατάστημα, μια ροή χρημάτων. Ξέρει ότι θα πληρωθεί τότε και τα χρήματά του σίγουρα, αυτά που χρησιμοποιεί είτε για να αγοράσει πρώτες ύλες, είτε να αγοράσει καύσιμα, είτε για να αγοράσει ζωοτροφές, τα έχει αποθηκευμένα και τα είχε αποθηκευμένα στις τράπεζες, ούτε στα μαξιλάρια, ούτε στα σεντούκια, για να το πούμε όπως δεν ήταν καταθέτης ο αγρότης. Ναι. Τα χρήματα που είχε στο βιβλιάριο, στο λογαριασμό ταμιευτηρίου, είναι χρήματα τα οποία χρησιμοποιεί στην επιχείρησή του. Αν θα βρεθεί και πάρθει κάποια μνήμα στις επόμενες μέρες, να γίνει μια αλλαγή, ώστε οι επιχειρήσεις να βοηθηθούν από τους λογαριασμούς όψιους που διαθέτουν, το ίδιο πρέπει να γίνει και στον αγρότη στους λογαριασμούς ταμιευτηρίου. Γιατί θέλει να πάρει καύσιμα, χρειάζεται μετρητά. Και να πούμε την αλήθεια, οι αγρότες δεν είναι και άνθρωποι που χρησιμοποιούν την κάρτα καθημερινά. Δεν μπορώ να πω ότι οι αγρότες δεν έχουν κάρτες, αλλά δεν έχουν κάρτα και δεν είναι δομημένη
η αγορά και η πώληση προϊόντων του αγροτικού χώρου με κάρτες, με ηλεκτρονικούς, με e-banking. Στον αγροτικό χώρο υπάρχει, παίρνω το χρήμα, πηγαίνω στην τράπεζα, πληρώνω τον προμηθευτή που μου φέρνει το πετρέλαιο. Πηγαίνω και πληρώνω τις ζωοτροφές μου. Και γενικά κινείται ένα κύκλωμα το οποίο έχει ανάγκη την τράπεζα. Οι επιπτώσεις που έχει στον αγροτικό τομέα αυτή τη στιγμή έχει επιφέρει το κλείσιμο των τραπεζών είναι λίγο πιο σημαντικό από ό,τι είναι στις υπόλοιπες επιχειρήσεις. Γιατί είπαμε δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί ο αγρότης στην καθημερινότητά του. Και όταν λέμε καθημερινότητά του πια, την καθημερινότητα της επιχείρησης του. Μάλιστα. Στη Λέσβο υπάρχει πρόβλημα να μείνει η αγορά χωρίς αγροτικά προϊόντα και ποια είναι αυτά? Κοιτάξτε, πολλά ακούγονται αυτές τις μέρες για τα αγροτικά προϊόντα. Ίσως γίνεται και ένα κερδοσκοπικό παιχνίδι πάνω στη στιγμή, ναι. Με αφορμή, στη στιγμή αυτή. Γίνεται ένα κερδοσκοπικό παιχνίδι. Τα προϊόντα τα οποία ουσιαστικά εισάγουμε από το εξωτερικό για τη διατροφική μας αλυσίδα, αν εξαιρέσουμε το κρέας, τα υπόλοιπα λίγο πολύ παράγονται όλα μας στη χώρα. Είμαστε μια χώρα αυτάρκης σε αγροτικά προϊόντα, άσχετα το τι λέγεται. Τα αγροτικά μας προϊόντα είναι τα μόνα, και αυτό φωνάζουμε ότι είναι τα μόνα εξαγώγημα προϊόντα. Είναι αυτό που έμεινε στην Ελλάδα να παράγει σαν πρωτογενή τομέα είναι τα αγροτικά προϊόντα. Δηλαδή δεν θα πούμε ότι θα μείνουμε μέσα στο καλοκαίρι από ντομάτες και αγκούρια, ούτε από λαχανικά, ούτε από φασολάκια, ούτε από πατάτες. Γιατί κατά τα ψέματα κάθε ελληνική και αν πάρουμε την επαρχία και βάλουμε ειδικά ας πάρουμε την πόλη μας, τον νομό μας, έχουμε μεγάλο αυτάρκεια σε αγροτικά προϊόντα και δεν είμαστε νομός ο οποίος παράγουμε μια πληθώρα αγροτικών προϊόντων. Δηλαδή, τα προλαχανικά μας νομίζω ότι φτάνουν να καλύψουν τις ανάγκες του νησιού, όχι μονάχα εδώ, και του τουρισμού ακόμα. Εκεί που θα έχουμε σίγουρα πρόβλημα, και το συζητούσα σήμερα με κάποιους εισαγωγείς κρεάτων, στο χοιρινό κρέας και στο βόλιο. Στο χοιρινό και στο βόλιο κρέας, αν θα παραταθεί η κρίση, πραγματικά σε λίγο καιρό θα δούμε ότι θα έχουμε πρόβλημα να βρούμε τέτοιου είδους κρέατα. Στην ποσότητα που βρίσκαμε μέχρι σήμερα στα κρεοπολία, στα σούπερ μάρκετ και αλλά όχι όμως ότι θα έχουν επισιτιστικό πρόβλημα, θα έχουμε κάποιο επισιτιστικό πρόβλημα από την έλλειψη αυτών των προϊόντων. Ίσως από τη μια να είναι και έναρξη και αφορμή, και κάποιες μονάδες που έχουμε και παρήγαγαν χοιρινά μέχρι χτες και δεν ήξεραν τι να τα κάνουν. Δεν μπορούσαν να τα πουλήσουν, δεν έμπαιναν στην αγορά. Γιατί το κρέας ήταν υποδιέστερο. Να δώσουμε ένα κίνητρο να καταναλωθεί και στο Μανταμάδο, ξέρω μονάδες οι οποίες παρήγαγαν και στην Κλειού και στην Κάπη. Ξέρω μονάδες οι οποίες παρήγαγαν χοιρινά και δεν είχαν στην Αγία Παρασκευή και δεν είχαν πού να τα διοικητεύσουν. Βέβαια, δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα των τόσου κρέατος που καταναλώνουμε, γιατί τα λάθη της πολιτικής όλων των ετών στην αγροτική πολιτική, που πολλές φορές τα έχουμε πει, είναι τώρα φαίνονται, στην κρίση φαίνονται. Δεν είναι δυνατόν μια χώρα, καταρχήν, κατεξοχήν γεωργική χώρα, να μην έχει παραγωγή σε κρέας, για τους πολίτες της χώρας της. Δηλαδή ουσιαστικά εξαρτώμαστε πραγματικά από το κρέας. Σε γάλα και τυρί δεν νομίζω. Σε γάλα και τυρί δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε γάλα και τυρί, και ουσιαστικά σε γάλα και τυρί κερδοσκοπικά παιχνίδια φτιάχνει το εμπορικό κύκλωμα, και όχι τόσο υπάρχει έλλειψη πρώτης ύλης. Στα σιτάρια είμαστε στην εποχή του αλωνίσματος στην υπόλοιπη Ελλάδα. Υπάρχουν αποθέματα ήδη σταριού το οποίο μπορεί να επεξεργαστεί. Αλλά τώρα, εικόνες να πηγαίνουμε στα σούπερ μάρκετ και να μαζεύουμε όλα τα μακαρόνια, όλα τα μακαρόνια και όλα τα όσπρια, το μόνο που καταφέραμε να κάνουμε είναι όχι να βοηθήσουμε την αγροτική παραγωγή. Να βοηθήσουμε κάποιους να αδειάσουν αποθήκες, να κερδοσκοπήσουν και κάπως, γιατί βλέπουμε ότι οι τιμές τσιμπάν πάντοτε. Ναι. Αρχίζουν και τσιμπάνε.
όσο μειώνεται η ποσότητα, είναι νόμος της αγοράς. Οι μικρές ποσότητες έχουν και μεγάλες τιμές. Πιστεύω ότι δεν έχουμε κάποιο τέτοιο πρόβλημα και κακώς να το συζητάμε. Δεν πρέπει καν να το συζητάμε στην επαρχία. Τώρα στα μεγάλα αστικά κέντρα στην Αθήνα και ουσιαστικά στην Αθήνα, γιατί αυτό είναι το αστικό μας κέντρο, τώρα εκεί αν δημιουργηθούν κάποιο είδους προβλήματα, νομίζω αυτά τα προβλήματα πολλές φορές τα έχουμε δει στο παρελθόν εμείς οι μεγαλύτεροι, να δημιουργούνται και έντεχνα σε καταστάσεις λίγο περίπλοκες και δύσκολες. Είδαμε να κλειδώνουν αποθήκες, να ανοίγουν αποθήκες, να δίνονται υποκοστολογημένα προϊόντα. Δεν νομίζω ότι θα ελεγχθεί, και με τα τελευταία ακούσματα που έχουμε για τον πώς πάνε οι διαπραγματεύσεις, νομίζω γρήγορα θα φύγουμε από αυτούς τους προβληματισμούς. Ίσως μας δημιουργηθούν άλλοι προβληματισμοί, αλλά τέτοιου είδους προβληματισμοί πιστεύω θα μας φύγουν. Μάλιστα. Τώρα, όσον αφορά τις ζωοτροφές, υπάρχουν εκεί ελλείψεις? Τώρα να πούμε, ας πάρουμε το νησί μας. Στο νησί μας οι ζωοτροφές είναι ένα μόνιμο πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημα μονάχα χρηματοδότησης, είναι ένα μόνιμο πρόβλημα. Και αυτό το μόνιμο πρόβλημα είναι ότι ξέρουμε ότι το 70%, το 80% των ζωοτροφών που έρχονται χρησιμοποιούμε στη Λέσβο είναι όλες εκτός Λέσβου. Εμείς έχουμε δύο κακά μαζί. Ένα, το κακό της έλλειψης ρευστότητας που υπάρχει, είναι και το κακό ότι είμαστε στο νησί. Οι μεταφορές, ξέρετε με ποιο τρόπο γίνονται. Ξέρετε ότι υπάρχει ειδικός κανονισμός ευρωπαϊκός για την ανατροφοδότηση των νησιών στις ζωοτροφές. Αυτό που λέμε επιδοτούμενες ζωοτροφές. Αλλά το πρόβλημα που είναι, για να λύσουμε εμείς αυτά τα προβλήματα τα προηγούμενα χρόνια, καταφέραμε και κάναμε κάτι διαφορετικό από ό,τι σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Έχουμε συνδέσει την παραγωγή του γάλακτος με τη ζωοτροφία. Ουσιαστικά υπάρχει ένας κύκλος ο οποίος συνδέει παραγωγό, μεταποιητή γάλακτος, συνεταιρισμό ο οποίος φέρνει τις ζωοτροφές. Και ουσιαστικά αυτή η αποπληρωμή και αυτός ο κύκλος πώς ξεκινάει. Το γάλα εξοφλεί ζωοτροφές. Και το κύκλωμα όλο αυτό λειτουργεί μεταξύ μεταποιητή παραγωγού, μεταποιητή γάλακτος και συνεταιρισμό που κάνει τη συγκέντρωση γάλακτος. Αν εδώ πηγαίναμε κάθε μέρα να πάρουμε ζωοτροφή από ένα κιλό από μια ελεύθερη οικονομία, όπως θα γινόταν, ας πούμε, στα Μέγαρα έξω στην Αθήνα, εμείς δεν θα είχαμε κτηνοτροφία. Εμείς έχουμε κτηνοτροφία γιατί καταφέραμε αυτή την αλυσίδα και αυτή την προμήθεια των ζωοτροφών να τη φτιάχνουμε έγκαιρα και για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Λίγες είναι οι μονάδες στη Λέσβο που δεν έχουν στην αποθήκη τη δική τους ή στην αποθήκη του συνεταιρισμού στον οποίο συμμετέχουν από θέματα ζωοτροφών για να εξυπηρετηθούν. Γιατί και το καλαμπόκι το φέρνουμε με πλοία, με καράβια. Και πρέπει να κάνουμε αυτό που λέμε τα κουμάντα μας πολύ πριν. Είμαστε στο τέλος της γαλακτικής περίοδου. Θα αρχίσει η ξηρά περίοδος που τα ζώα θα μπουν στο βοσκότοπο περισσότερο παρά θα καλύπτονται με ζωοτροφές. Έχουμε κάνει όλο τον κύκλο και είμαστε κοντά στο τέλος της φετινής γαλακτικής περίοδου. Νομίζω ότι οι περισσότερες μονάδες, οι περισσότεροι κτηνοτρόφοι έχουν τα αποθέματα των ζωοτροφών για να καλύψουν τα ζώα τους και να μην έχουν Οπότε δεν πιστεύω ότι υπάρχει λόγος ανησυχίας. Εκείνο που ίσως θα ανησυχήσει είναι ότι κάποιοι συνεταιρισμοί, λόγω της έλλειψης της ρευστότητας, μπορεί να έχουν επιταγές από το γαλατά, τις οποίες δεν μπορούν να τις μετατρέψουν σε χρήμα για να πληρώσουν τον προμηθευτή που έφερε το καλαμπόκι. Είναι αυτός ο κύκλος της αγοράς. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή το τραπεζικό σύστημα θα ανοίξει και επειδή αυτού του είδους οι τραπεζικές κινήσεις κάποια στιγμή, αν δεν γίνουν μέσα σε σύντομο χρονικό, δεν θα έχουμε μόνο στις ζωοτροφές, θα έχουμε στο σύνολο της οικονομίας σοβαρό πρόβλημα. Πιστεύω ότι δεν έχουμε ουσιαστικό πρόβλημα με σοβαρές ελλείψεις ζωοτροφών. Μάλιστα, αν παρατηρηθούν, θα παρατηρηθεί μόνο στο καλαμπόκι. Τελευταία ερώτηση που θα ήθελα να σας κάνω. Αν όλη αυτή η κρίση θα βοηθήσει στην αύξηση της παραγωγής, της αγροτικής παραγωγής. Εδώ υπάρχουν πάντοτε σε μια κρίση. Είναι και ένα βήμα για κάποιες αλλαγές. Πιστεύω ότι σε αυτή την κρίση ίσως βάλουμε μυαλό.
και όταν λέω ίσως βάλουμε μυαλό, όχι η παραγωγή, το σύνολο όσων ασχολούνται με την παραγωγή αγροτικών προϊόντων και γενικά ό,τι είναι στον πρωτογενή τομέα. Αποδείχτηκε ότι οι σχεδιασμοί μας τα τόσα χρόνια, αυτοί που κάναμε, ποιες ήταν οι επιλογές μας για αγροτικά προϊόντα, για παραγωγή, το τι έπαιξαν οι επιδοτήσεις, τι ρόλο έπαιξαν οι επιδοτήσεις, πώς τις χρησιμοποιήσαμε και πώς λειτουργούμε γύρω από τις, ίσως μας δώσει ένα έναυσμα να ξεκινήσουμε έναν καινούργιο σχεδιασμό. Κάποια προϊόντα πιστεύω ότι η κρίση θα τα βοηθήσει. Το θέμα είναι να μην είναι μεμονωμένα τα προϊόντα και δεν είναι μια ολόκληρη στρατηγική που πρέπει να αναπτύξουμε γύρω στον αγροτικό τομέα. Και ποια είναι η στρατηγική αυτή? Ότι πρέπει να δημιουργήσουμε αυτάρκεια στο σύνολο των προϊόντων και να μην είμαστε εξαρτημένοι ή να είμαστε το λιγότερο εξαρτημένοι. Δεν είναι καύσιμο που δεν το έχουμε, δεν είναι πετρέλαιο που δεν το έχουμε. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το παράγουμε. Και εμείς στη Λεασβό αποδείξαμε ότι μπορούμε να παράγουμε προϊόντα και προϊόντα τα οποία κάτω από πιο αντίξωες συνθήκες, παραδείγματος χάρη, ξέρετε όλοι ότι έχουμε γίνει μια από τις πιο γαλακτοφόρες περιοχές σε εγωπρόβιο κρέας, γάλα στη χώρα. Άρα δηλαδή, ξέρουμε, έχουμε την τεχνογνωσία, έχουν οι αγρότες την λογική, σχεδιασμό δεν έχουμε και πιστεύω ότι η κρίση ίσως μας βάλει μυαλό. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω που ήσασταν κοντά μας και μας δώσατε πληροφορίες που θα είναι χρήσιμες σε όλους τους αγρότες. Εμείς να συνεχίσουμε με τη ροή του προγράμματος μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Η επόμενη είδηση, αυξημένη σε